Το Σεπτέμβρη τελικά και μπορούμε να σε εξυπηρετήσουμε. Αν δεν έρθουμε δεν μπορούμε να κάνουμε το προσωπικό. Να κάνουμε να απολύσουμε. Εν τούτο. Ούτε καν να το έχουμε προσλάβει για την ακρίβεια. Ακριβώς, εν τούτο μόνοι. Προλαμβάνεις τον αλλά να ξέρεις τι να γίνει. Αφού τώρα πιάνουν ενεργειακό. Ναι. Να πιάσουν ενεργειακό και παράτσι. Ούλος ο κόσμος. Ούλος ο κόσμος πιάσει. Δεν μπορώ να κάνω κάτι γιαγιά. Δεν μπορεί. Δεν μπορώ να πληρώνω μισθούς. Γιατί να πληρώνεις τους πρώτους σου πληρώνεις. Κύριε Λέησο. Δεν μπορώ να κάνω. Τέλος πάντων. Το ευκήκαν τώρα οι μισθοί του Νικόλα τουλάχιστον σε ένα σημείο. Να δεις να μπορεί να γίνει. Ναι. Εν τούτο μπορεί το... Δεν μπορώ να κάνω. Τίποτε. Δεν να πεθάμε με θέμα. Όχι μάνα μου τώρα. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε, να Είπα σου κάνουμε. ότι τώρα αυτή τη στιγμή μόνο ο Νικόλας σε στούν τη θέση. Πάνω κάτω έχεις τη δουλειά σου. Εντάξει, και εκείνο δουλεύει μόνο η άντρια, μα πώς. Πρέπει να έχουν και χρέη, ναι, οπωσδήποτε. Έχουν. Ο Νικόλας ξέρει τι πρέπει να κάνει, θα φύγει. Μακάρι. Ξέρει τι πρέπει να κάνει. Αλλά είναι δύσκολο. Δύσκολο. Γιατί σπιτήσαμε γέμα για ζωγραφιά. Ακριβώς. Όλοι μας που το 13. Ακριβώς. Που το 13 που σχεζόμαστε εκεί μέσα. Και φέτος έστρωσε. Είδες, και μάνι, μια το που δεν το κάνει. Φέτος έστρωσε. Και πάει ξανά και με που είσαι. Έλατε σιώς. Μα και εδώ κάνουμε τα έτοιμα. Καλό. Έκαναμε. Καλό. Και με πολύ κόπο τα έκαναμε. Μα ξέρεις να μου πιάμε το ποτούτο, να μπαίναμε στο σφίγγο. Μα ελίον που τούτο, ελίον. Δεν ξέρουν, δικό μας. Αμάν, αφού λάλλον, ναι, και ένα δαμένα πάει αλλού, δεν και κοφτεί το να πάτησες για ναι, δότες για ναι, εύκαλες για ναι.